Λοιπόν, καλό μεσημέρι κυρίες και κύριοι. Σας καλωσορίζω σε αυτή την πρώτη στην Ελλάδα τηλεδιάσκεψη πολιτικού αρχηγού με πολίτες με τη μέθοδο Hangout του Google+, που φιλοξενεί σήμερα το ενικός.gr. Είναι μια δυνατότητα η οποία προσφέρει την ευχέρεια για διαδραστική, άμεση, τηλεοπτική επικοινωνία, μια δυνατότητα που ήδη την είδαμε να την εφαρμόζουν στις Ηνωμένες Πολιτείες ο πρόεδρος Ομπάμα και ο αντιπρόεδρος Μπάιντεν. Είναι η πρώτη φορά στην Ελλάδα όμως που πολιτικός αρχηγός μετέχει σε συζήτηση απευθείας με πολίτες μέσω του Hangout. Θα ήθελα να σας παρουσιάσω λοιπόν αμέσως τον πρόεδρο του ΠΑΣΟΚ, τον Αγγέλη Βενιζέλο, ευχαριστώντας τον που αποδέχθηκε την πρόσκληση του ενικός.gr. Καλό μεσημέρι κύριε πρόεδρε. Καλό μεσημέρι, ευχαριστώ πολύ για την υπόσχεση και με χαρά μετέχω σε αυτήν την πρώτη εμπειρία του Hangout. Λοιπόν, θα ήθελα να εξηγήσω στους τηλεθεατές μας ότι η επιλογή των πολιτών οι οποίοι μετέχουν στην σημερινή συζήτηση με τον πρόεδρο του ΠΑΣΟΚ έγινε με κλήρωση μεταξύ εκείνων οι οποίοι συμπλήρωσαν την φόρμα εκδήλωση ενδιαφέροντος που ήταν ανιρτημένη στο ενικός.gr. Επελέγησαν λοιπόν οι πολίτες οι οποίοι σε δύο γκρουπ των 4 θα υποβάλουν τα ερωτήματά τους στον κύριο Βενιζέλο. Θα παρακαλέσω όλους τους προσκεκλημένους να τηρούν τους κανόνες της συντομίας και της ευπρέπειας, να μην μιλούν ο ένας πάνω στον άλλον και να είναι βέβαιοι ότι θα έχουν τη δυνατότητα, αν δεν ικανοποιηθούν από τις απαντήσεις του Προέδρου, να υποβάλουν και νέο ερώτημα. Πάμε να σας τους παρουσιάσω την πρώτη ομάδα, ο κύριος Θωμάς Κρανιάς από την Αθήνα. Καλό μεσημέρι κύριε Κρανιά. Καλημέρα. Θα ήθελα με δύο λόγια να παρουσιαστείτε, να μας πείτε την ηλικία σας, το επάγγελμά σας. Είμαι 31 ετών. Να μιλάτε μόνο πιο δυνατά για να είναι ευκρινής ο λόγος σας. Είμαι 31 ετών. Είμαι οικονομολόγος, έχω μεταπτυχιακό στα οικονομικά. Υπήρξα άνεργος για ένα ολόκληρο χρόνο. Τώρα πλέον είμαι νέος επιχειρηματίας. Έχω μια δική μου επιχείρηση, η οποία είναι ηλεκτρονικό κατάστημα. Μάλιστα. Λοιπόν, ο κύριος Ηλίας Ζαρκάδας από το Βόλο, τον καλωσορίζω και εκείνον. Γεια σας κύριε Ζαρκάδα. Καλησπέρα και από μένα. Πείτε μου δύο λόγια για τον εαυτό σας. Δύο λόγια για μένα, είμαι μηχανικός πληροφορικής με πολύ μεγάλη εμπειρία. Είμαι πρώην επιχειρηματίας, κατεστραμμένος για την ακρίβεια. Και αυτά, βασικά δεν έχω κάτι άλλο. Ο κύριος Θεοδόσης Κοριτσίδης από το Μαρούσι είναι επίσης μαζί μας. Καλό μεσημέρι κύριε Κοριτσίδη. Μας ακούει ο κύριος Κοριτσίδης, δεν τον έχουμε. Αλλά μπορούμε να ξεκινήσουμε την συζήτησή μας. Τον βλέπουμε εδώ τον κύριο Κοριτσίδη. Κύριε Κοριτσίδη, καλημέρα. πείτε μας δύο λόγια για τον εαυτό σας για να ξεκινήσουμε αμέσως. Ναι, είμαι 28 χρονών, γεια σας κύριε Πρόεδρε, έχω τελειώσει πληροφορική, είμαι και στην Ολέα Πασόκ Αληθένας. Έχω κάνει μια ερώτηση για την οικονομία που είναιικός πυλώνας πλέον σε όλο τον κόσμο για το αν τα χρήματα που θα γίνει κατά την εκπαίδευση είναι στην ελληνική οικονομία να μπορέσει να υπάρξει αυτό που λέμε τελικά ανάπτυξη. Κύριε Πρόεδρε, μπορείτε να ξεκινήσετε να απαντάτε. Με την ερώτηση του κυρίου Κοριτσίδη, Βεβαίως. χαίρομαι πολύ για την γνωριμία με τους άλλους φίλους. Πράγματι, τώρα που έχουμε κάνει αυτή τη μεγάλη προσπάθεια για τη μείωση του χρέους με το PSI και για τη βιωσιμότητα του χρέους, ανοίγουν πολύ μεγάλες δυνατότητες τα επόμενα 2-3 χρόνια, θα αρχίσει αυτό αμέσως, να πέσουν πολλά χρήματα στην αγορά, να αλλάξουν τα επίπεδα ρευστότητας. Για την ανακεφαλαιοποίηση των τραπεζών το πρόγραμμα προβλέπει έως 50 δισεκατομμύρια. Δεν θα δαπανηθούν όλα αυτά τα χρήματα. Ελπίζω ότι θα χρειαστούν λιγότερα. Ήδη έχει έρθει η πρώτη δόση, η οποία είναι στα χέρια της ελληνικής δημοκρατίας και αυτό αλλάζει τα δεδομένα του τραπεζικού συστήματος, γιατί η πλειοψηφία, η μεγάλη πλειοψηφία, η συντριπτική του μετοχικού κεφαλαίου των τραπεζών περιέρχεται στο ελληνικό δημόσιο, που είναι έτσι ο στρατηγικός εταίρος και έχει και τον έλεγχο το στρατηγικό του τραπεζικού συστήματος. Υπολογίζουμε ότι από τα 50 δις, ας πούμε έτσι, συμβατικά 50 δις, θα είναι κάπως λιγότερα, ένα μέρος χρησιμοποιούνται για εγγυητικά κεφάλαια, ένα μέρος όμως θα πέσουν στην αγορά μέσα από την παροχή ρευστότητας, μέσα από την πιστωτική επέκταση, όπως λέμε.
υπολογίζω ότι αυτά μπορεί να είναι 20 δις. Επίσης, υπολογίζουμε ότι η σταθεροποίηση του τραπεζικού συστήματος θα φέρει πίσω χρήματα από τις καταθέσεις που έφυγαν. Τα τελευταία 3 χρόνια έφυγαν 70 δισεκατομμύρια. Ήδη για πρώτη φορά τον τελευταίο μήνα έχουμε αύξηση των καταθέσεων, αυξητική τάση. Και οι οίκοι αξιολόγησης τώρα έχουν αναβαθμίσει την Ελλάδα, γιατί τυπικά ολοκληρώνεται το PSI, άρα έχουμε μια ενθαρρυντική ένδειξη. Αν από τα 70 δις υπολογίσουμε ότι γυρίσουν ας πούμε 50, ακόμη και λιγότερα, υπολογίζουμε ότι από αυτά τα 20 θα μπορούσαν να διοχετευθούν σε επιχειρήσεις και νοικοκυριά με ρευστότητα. Υπάρχει και ένα άλλο κανάλι που είναι τα έντοκα γραμμάτια του δημοσίου. Τώρα, επί χρόνια, οι τράπεζες δανείζουν περίπου 10 δις στο δημόσιο με έντοκα γραμμάτια που λίγο πολύ τα παίρνουν αναγκαστικά. Τώρα θα απαλλαγούν από το βάρος αυτό. Το πρόγραμμα προβλέπει απαλλαγή από τα 10 δις, τα οποία θα πάνε και αυτά στην αγορά. Επίσης έχουμε προτείνει να αλλάξουν οι κανόνες του Τηρεσία, να γίνει πιο πρακτικός ο Τηρεσίας, να αντιληφθεί τι συμβαίνει στην κρίση. Πώς ένας άνθρωπος μπορεί να χάσει μια επιταγή, να έχει μια διαταγή πληρωμής, δεν μπορεί να είναι σε μια blacklist. Έχουμε πει ότι όλα τα λεφτά του Υπουργείου Ανάπτυξης για τις μικρομεσαίες μπαίνουν σε ένα ταμείο, ένα ενιαίο πρόγραμμα για κεφάλαια κίνησης. Και επίσης το ίδιο το δημόσιο θα δώσει λεφτά στην αγορά, γιατί χρωστάμε 6,5 δις, θα τα πάρουμε από το δάνειο για να τα δώσουμε στην αγορά, είναι ληξιπρόθεσμες οφειλές, και περίπου 1 δις είναι ο ΦΠΑ που δεν έχει επιστραφεί και που πρέπει να έχουμε την ταμιακή ευχέρεια να τον επιστρέφουμε αυτομάτως. Άρα πραγματικά αλλάζουν τα επίπεδα ρευστότητας. Αυτά, όπως σας τα λέω, που δεν είναι δύσκολο πια να γίνουν, γιατί έχει αλλάξει όλο το πλαίσιο και η ατμόσφαιρα, είναι ούτε λίγο ούτε πολύ 25 μονάδες του ΕΠ, 25% του ΕΠ. Και αν λάβει κανείς υπόψη ότι θα ξεμπλοκαριστούν δημόσια έργα, θα ξεμπλοκαριστούν επενδύσεις και από εκεί μπορεί να κινηθεί ο τροχός της ανάπτυξης, γιατί έχουμε υπεργολαβίες, δορυφορικές επιχειρήσεις, νέες θέσεις εργασίας. Θα μου πείτε, είναι αυτό ένα κουμπί που το πατάς και αλλάζουν τα πράγματα? Όχι, αλλά εξηγώ πως όλη αυτή η προσπάθεια, οι θυσίες, οι περιορισμοί, οι περικοπές και εν τέλει η μείωση του δημοσίου χρέους, η μείωση των τόκων, η βιωσιμότητα του χρέους μπορεί να βάλει την πραγματική οικονομία πια σε μια τροχιά ανάπτυξη. Λοιπόν, να πάμε τώρα στον κύριο Ζαρκάδα. Κύριε Κοριτσίδη, θα έχετε τη δυνατότητα να επανέλθετε, αλλά ας δώσουμε την ευκαιρία για ένα πρώτο ερώτημα σε όλους τους συμμετέχοντες. Την κράτησα, κύριε Ζαρκάδα, ότι είστε, είπατε, κατεστραμμένος, είστε ελεύθερος επιχειρηματίας. Έχετε λοιπόν την ευκαιρία να μιλήσετε με τον πρόεδρο του ΠΑΣΟΚ, να του θέσετε τα ερωτήματά σας, τα οποία σας απασχολούν, όχι για το προσωπικό σας θέμα βέβαια, φαντάζομαι συνολικά. Γενικότερα γιατί είμαι πολίτης αυτής της χώρας. Και κύριε Πρόεδρε, ήθελα να σας πω ότι αυτά όλα που περιγράψατε είναι ένας πάτος χωρίς βαρέτη. Η επιχειρηματικότητα πρέπει να τη δείτε σαν λουλούδι. Αν το ποτίζετε δηλητήρια δεν πρόκειται να μεγαλώσει ποτέ. Και αυτό που λέτε ανάπτυξη, χρειάζεστε ανθρώπους σαν και εμένα. Τι σημαίνει αυτό? Ότι αυτή τη στιγμή έχουν φύγει στο εξωτερικό πάρα πολλοί άνθρωποι οι οποίοι έχουν την τεχνογνωσία. Ένα κομμάτι που έχει παραμείνει μέσα στην Ελλάδα είναι κατεστραμμένοι επιχειρηματίες σαν και εμένα. Δηλαδή είμαστε μαυρισμένοι στο Τηρεσία, μας έχουν κατασχέσει τις περιουσίες μας, πλέον δεν έχουμε άλλους πόρους ούτε κύκ να κάνουμε. Το θέμα είναι εσείς αν βγείτε αύριο, θα συνεχίσετε να σκοτώνετε τους επιχειρηματίες και να διώχνετε έξω τα καλύτερα μυαλά της Ελλάδας? Λοιπόν, δεν ξέρω σε ποιο χώρο είχατε δραστηριοποιηθεί. Πληροφορική. Τώρα όλη η παρέα είναι της πληροφορικής και των νέων τεχνολογιών. Έχουμε στο ψηφοδέλτιο επικρατείας έναν επιχειρηματία, λίγο μεγαλύτερο ίσως από τον κύριο Ζαρκάδα, τον Τάσο το Φλάμπουρα, που ενεργοποιείται στην παγκόσμια αγορά των τεχνολογιών, στα μεγάλα παιχνίδια του διαδικτύου, με εξαιρετική επίδοση. Όταν λοιπόν υπάρχει τεχνογνωσία, καινοτομία, ευρηματικότητα, πιστεύω ότι μπορεί να γίνουν στην Ελλάδα, με έδρα την Ελλάδα, γιατί η αγορά αυτή της πληροφορικής και των νέων τεχνολογιών είναι παγκόσμια αγορά, μπορεί να γίνουν θαύματα και να βγουν πάρα πολλά λεφτά, τεράστιες υπεραξίες. Άλλωστε η ιδέα είναι αυτή που μετράει. Τώρα, νέους επιχειρηματίες οι οποίοι ξεκινούν... Τώρα που καταλάβατε αυτό, θέλω να μου πείτε τα θεμέλια, τι θα κάνετε εσείς ώστε να βλαστήσουν όλα αυτά τα μυαλά στην Ελλάδα. Ναι, είχαμε την ευκαιρία να μιλήσουμε την προηγούμενη εβδομάδα με
μια μεγάλη ομάδα καινοτόμων επιχειρήσεων, οι οποίοι χρησιμοποιούν ένα σωρό προγράμματα τα οποία υπάρχουν. Από τη Γενική Γραμματεία Έρευνας και Τεχνολογίας έχουμε το Θαλής, το Αρχιμίδης, το Ηράκλειτος, από τα προγράμματα που δίνει το Υπουργείο Ανάπτυξης για το Startup, για τα clusters. Το θέμα είναι να κάνεις πράγματα τα οποία έχουν προοπτική, να έχεις ένα σχέδιο επιχειρηματικό. Τώρα δεν νομίζω να εμποδίζει το κράτος τις επιχειρήσεις πληροφορικής. Μπορεί το κράτος να εμποδίζει να γίνει ένα δημόσιο έργο, να εγκατασταθεί μια επιχείρηση η οποία θέλει άδεια και έγκριση περιβαλλοντικών όρων, γιατί η διοίκηση καθυστερεί, γιατί οι περίοικοι μπορεί να αντιδρούν. Δηλαδή εδώ δεν έχεις να κάνεις την επένδυση του χρυσού στη Χαλκιδική ή να κάνεις ένα ξενοδοχείο σε μια περιοχή που μπορεί να χαλάει το φυσικό κάλος και να αντιδράει η κοινωνία. Εδώ κάνεις πράγματα μέσα σε λίγα τετραγωνικά μέτρα, με το μυαλό σου, με τα χέρια σου, με τη διεθνή πρακτική, με μια αγορά η οποία είναι οικουμενική. Άρα δεν είναι το κράτος αυτό το οποίο θα σε βοηθήσει. Αν τώρα θες να πας να πάρεις το εμπόδιο, πώς θα φύγει αυτό το εμπόδιο από μπροστά μου. Είναι πιο εμπόδιο, γιατί το να πας στην τράπεζα και να πάρεις ένα δάνειο για το ξεκίνημά σου, αυτό τώρα μπορεί να διασφαλιστεί. Το να πας στα προγράμματα του Υπουργείου Ανάπτυξης και να πάρεις ένα startup, ή αν έχεις μια ευρεσιτεχνία να κάνεις έναν τεχνοβλαστό, ένα spin-off, είναι εύκολο. Να την έχεις την ευρεσιτεχνία. Να έχεις μια ιδέα. Δηλαδή, όταν έγινε το Facebook... Είναι αυτά που δουλέψαν τα προηγούμενα χρόνια και δεν δούλεψε κανένα. Εγώ θα σας πω ένα πραγματάκι μόνο. Εσείς τι κάνατε? Να σας πω μια... δραστηριότητα πληροφορικής κάνατε? Στο software ή στο... ή άλλες? Hardware στο δίκτυο. Είμαι εγκαταστάτης δικτύων και έχω εγκαταστήσει πάρα πολλά νοσοκομεία, νομαρχίες. Δουλεύατε με το δημόσιο δηλαδή? Όχι μόνο. Μέσα όμως πια. Με τοπική αυτοδιοίκηση κλπ. Ναι. Είμαι εγκαταστάτης δικτύων στην ουσία. Ξέρετε, να σας πω κάτι. Άρα δεν μιλάμε για πληροφορική. Στην πραγματικότητα μιλάμε τώρα για επιχειρήσεις μικρές, οι οποίες κάνουν εργολαβία. Για τις επιχειρήσεις γενικά και για τα μυαλά. Γιατί και εγώ είμαι στο χώρο μου πολύ μεγάλος θα έλεγα. Λοιπόν, τουλάχιστον από θέμα γνωστό. Σεβαστό, αλλά λέω ότι να μην περιμένουμε μόνο από το κράτος. Ο Τηρεσίας είναι ένα πολύ μεγάλο εμπόδιο. Εγώ για να ξεκινήσω την επιχείρησή μου, συμφωνώ. Είχα πόρτες κλειστές, ακόμα και όταν πήγα να πάρω δάνειο χρησιμοποιώντας ένα κίνητο που είχα. Έρχομαι σε αυτό. Οι τράπεζες αλήθεια είναι ότι μέχρι τώρα περισσότερο δανείζουν το οικόπεδο που έχεις στο σπίτι παρά το ποιος είσαι, την προσωπικότητά σου, την επιχειρηματικότητά σου. Αυτό είναι κάτι που πρέπει να αλλάξει ριζικά. Είναι η νοοτροπία του τραπεζικού συστήματος. Δεύτερο, ο Τηρεσίας. Πράγματι δεν μπορεί σε έναν άνθρωπο στην ηλικία σας, αλλά και σε έναν μεγαλύτερο άνθρωπο, να μην δίνει δεύτερη και τρίτη ευκαιρία ο Τηρεσίας. Δεν μπορεί να σε αποκλείει επειδή έχασες μια επιταγή, σου έσκασε μια επιταγή ή επειδή έχεις μια διαταγή πληρωμής για κάποιες χιλιάδες ευρώ. Επίσης, ακόμη και αν πας στην κατάσταση της υπερχρέωσης. Τώρα είπαμε ότι με τη νέα συμφωνία που κάναμε, το δέχτηκαν και οι περιβόητοι εταίροι μας, ο επαγγελματίας ο οποίος δουλεύει με ατομική επιχείρηση, εάν χρωστάει μέχρι 25.000 ευρώ, μπαίνει στην νομοθεσία για τα υπερχρεωμένα νοικοκυριά με πολύ εύκολο τρόπο και αποκτά πολύ εύκολα και ρύθμιση και θώρακα ασφαλείας και δεύτερη ευκαιρία. Ακόμη και στη βαριά περίπτωση της πτώχευσης, δεν ξέρω αν εσείς έχετε υπαχθεί στο πτωχευτικό δίκαιο, αλλά με το νέο πτωχευτικό δίκαιο που έχουμε κάνει, η δεύτερη ευκαιρία υπάρχει και μπορούμε να το κάνουμε αυτό ακόμη πιο εύκολο για να λειτουργήσει η αγορά. Αλλά το κράτος φταίει σε πάρα πολλά, η δημόσια διοίκηση. Όταν μπορούμε να κινηθούμε σε χώρους όπως είναι για παράδειγμα οι νέες τεχνολογίες ή όπως είναι η αγροτική παραγωγή, η επιστροφή των νέων στην ύπαιθρο, που το κράτος δεν παίζει και κανέναν πολύ σοβαρό ρόλο, βοηθάει με λίγα λεφτά, βοηθάει με ένα σύστημα δράσεων και από εκεί και πέρα προχωράει η δική σου ιδέα, η προσωπικότητά σου. Νομίζω ότι αυτό μπορεί να δώσει μεγάλη ελπίδα στους νέους ανθρώπους. Λοιπόν, να πάμε και στον κύριο Κρανιά να κάνει και εκείνο το πρώτο ερώτημά του και θα επανέλθουμε με νέο γύρο. Καλημέρα κύριε Πρόεδρε. Όπως έχετε πει και εσείς στις ομιλίες σας, το πρόβλημά μας είναι ότι οι εισαγωγές μας είναι μεγαλύτερες από τις εξαγωγές μας, άρα χρηματοδοτούμε αυτό το έλλειμμα πάρα πολύ μεγαλύτερο. Άρα θέλετε, σαν πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ αλλά και σαν μέλλον πρωθυπουργός, να αυξήσετε τις εξαγωγές. Για να γίνει αυτό πρέπει να είμαστε πιο ανταγωνιστικοί.
Τι έχω κάνει εγώ? Έχω φτιάξει ένα ηλεκτρονικό κατάστημα μειώνοντας έτσι το κόστος. Και μπορώ άμεσα να απευθυνθώ και σε Άγγλους καταναλωτές με πάρα πολύ μικρό κόστος. Για να είμαι ανταγωνιστικός θα πρέπει το προϊόν μου να είναι σε καλύτερη ποιότητα και σε καλύτερη τιμή, που ισχύει. Όμως, για να στείλω εγώ, να εκτελέσω μία παραγγελία στην Αγγλία, το κόστος μεταφοράς είναι 35 ευρώ. Άρα είτε κάνω μία παραγγελία, είτε κάνω 1000 παραγγελίες, πάντα θα είναι 35 ευρώ. Ο Άγγλος, ο αντίστοιχος Άγγλος, μπορεί να στείλει στην Ελλάδα το ίδιο προϊόν με 4 και 88 λεπτά. Γιατί είναι πιο ακριβά ποια έξοδα του αεροπλάνου, τα ταχυδρομικά. Δεν το γνωρίζω αυτό. Είναι τα μεταφορικά έξοδα τα οποία είναι 8 φορές πάνω, άρα δεν μπορώ εγώ που είμαι νέος... Του ιδιώτη μεταφορέα ή των ταχυδρομείων, της αεροπορικής εταιρείας. Το έχετε ψάξει λίγο για να το εντοπίσουμε. Ναι, έστω ότι εγώ επιλέξω κάποια μεταφορέα. Τι προϊόντα πουλάτε εσείς? Μεγάλου όγκου? Ενός κιλού. Ένα προϊόν. Μία εξέλιξη παραγγελία. Άρα ταχυδρομικά κινείστε. Ταχυδρομικά κινούμαστε, ναι. Αυτό κοστίζει 35 ευρώ για μένα. Άρα δεν μπορείτε να... Μισό λεπτό, μια εταιρεία, συγγνώμη που θα κάνω μια έμεση διαφήμιση, δεν θα ήθελα, θέλω να το αποφύγω, αλλά μια μεγάλη μεταφορική εταιρεία, παγκόσμια, ξέρετε τώρα, με 3 γράμματα, η οποία έχει τα δικά της αεροπλάνα και έχει το δικό της δίκτυο και σου μεταφέρει τα πάντα σε οποιοδήποτε σημείο του κόσμου μέσα σε λίγες ώρες. Γιατί σας παίρνει εσάς πιο πολλά λεφτά από ό,τι στον Άγγλο? Αυτή είναι η ερώτηση που θέλω να σας κάνω. Έχω μπροστά μου προσφορά, έτσι, για την Αγγλία, είναι το δέμα ως 1 κιλό είναι 30 ευρώ. Μισό λεπτό. Αν εσείς στέλνετε ένα δέμα από την Ελλάδα στην Αγγλία, είναι λογικό να είναι ακριβότερο από ότι να πάει από την Αγγλία στην Αγγλία. Για ποιο λόγο είναι λογικό? Γιατί είναι η απόσταση μικρότερη. Εσείς όμως θα μπορούσατε να έχετε μία αποθήκη στην Αγγλία. Μισό λεπτό. Θα μπορούσατε να έχετε μία αποθήκη ή ένα συνεταίρο στην Αγγλία ή στη Γαλλία ή σε άλλα σημεία και έτσι να έχετε ένα logistic το οποίο είναι πολύ πιο έξυπνο και πολύ πιο αποδοτικό και να κάνετε και ένα δίκτυο με συναδέλφους σας που έχουν μικρές επιχειρήσεις e-commerce και αυτό σας κατεβάζει το κόστος δραματικά, εντυπωσιακά. Σίγουρα, αλλά για να γίνει κάτι τέτοιο χρειάζεται γιατί αυτές τις τιμές δεν τις ορίζει το κράτος. Με συγχωρείτε, τις τιμές της DHL ας πούμε δεν τις ρυθμίζει το κράτος. Ούτε το αγγλικό ούτε το ελληνικό. Τις ρυθμίζει η διεθνής αγορά. Είναι άλλο απόσταση 3.000 μιλίων και άλλο απόσταση 15 μιλίων. Μισό λεπτό. Η διαδρομή είναι η ίδια. Είναι από Ελλάδα για Αγγλία και από Αγγλία για Ελλάδα. Είναι αλλά είναι το αντίστροφο για Ελλάδα τώρα. Το στέλνει σε εμάς το ίδιο προϊόν, μπαίνει στην αγορά μας με 5 ευρώ. Εγώ μπαίνω στην αγορά με την ίδια μεταφορική εταιρεία. Δεν γνωρίζω αν είναι η ίδια μεταφορική εταιρεία. Θα με ενδιέφερε πάρα πολύ να βρούμε στοιχεία, γιατί αν υπάρχει τέτοιος αθέμητος ανταγωνισμός από πολυεθνικές εταιρείες μεταφορών, πρέπει να βγούμε να διαμαρτυρηθούμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ακόμα και... Να μαζέψουμε κάποια στοιχεία να το δούμε αυτό. Αυτό έχει μεγάλο ενδιαφέρον που μου λέτε. Πάντως δεν θα είναι πρωτόγνωρο κύριε Πρόεδρε, το έχουμε δει και με εταιρείες στα τρόφιμα πολυεθνικές και αυτό αγγίζει τώρα του σκανδάλου με τα τρόφιμα. Δηλαδή το ίδιο τυποποιημένο τρόφιμο στο ράφι της Γερμανίας και της Γαλλίας να πουλιέται πιο φτηνά από ότι στο ράφι της Ελλάδας. Και το έχω πει πολύ συγκεκριμένα και το έχω γράψει στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή, γιατί δεν μας βοηθάει και η Ευρωπαϊκή Ένωση, η Γενική Διεύθυνση Ανταγωνισμού στο ζήτημα αυτό, όσο θα έπρεπε να μας βοηθήσει. Λοιπόν, κύριε Κοριτσίδη. Δεν ακούγεται ο κύριος Κοριτσίδης μέχρι να διορθωθεί αυτό το πρόβλημα το τεχνικό. Νομίζω ότι μπορεί από το Βόλο ο κύριος Ζαρκάδας να επανέλθει. Ακούτε τώρα? Σας ακούμε τώρα. Λοιπόν, δύο ερωτήσεις θέλω. Πρώτο ερώτημα. Τα 90 που έχουν πάρει μέχρι τώρα οι τράπεζες δεν έχει φτάσει ούτε 1 ευρώ στην ελληνική αγορά. Δεύτερον, απαντήσατε στον συνάδελφο ότι μπορεί να πάει να πάρει μια επιδότηση ή να πάρει ένα κοινωνικό πρόγραμμα. Και ρωτάω... Δεν σας ακούω πολύ καθαρά. Μ' ακούτε τώρα? Τώρα λίγο καλύτερα. Αν βάλετε το μικρόφωνο λίγο πιο κοντά. Ωραία, γιατί είμαι ακουστικά. Ζητώ συγγνώμη. Το πρώτο ερώτημα το ακούατε ότι τα 90 που έχουν πάρει μέχρι τώρα οι τράπεζες δεν έχει φτάσει ούτε 1 ευρώ. Το σημείωσα, θα σας απαντήσω. Ναι. Ωραία.
Δεύτερο είναι, απαντήσατε στον συνάδελφο δικτυά ότι μπορεί να πάει στην τράπεζα να πάρει κάποιο πρόγραμμα κτλ. Και ρωτάω εγώ με την κοινή λογική, όταν αυτή τη στιγμή το δημόσιο έχει φτάσει στο σημείο να μην είναι εγγυητής για κανένα δάνειο. Γιατί παλιά πήγαινε με ένα χαρτί ότι να, έχει εγκριθεί το πρόγραμμά μου, ήταν 30.000, 40.000, ναι μάλιστα είναι εγγυητής στο δημόσιο, σου δίναν τα χρήματά σου, ξεκίναγες κάτι δικό σου. Αυτή τη στιγμή στην ουσία το κράτος είναι αφαιρέγγιο. Αυτό το πράγμα πρέπει να λύσουμε. Το είπατε πολύ ωραία. Πάλι ξανά τη δυνατότητα το κράτος να μπορεί να χρηματοδοτήσει σωστά τους ανθρώπους και όχι να τους ληστεύει η τράπεζα. Λοιπόν, καταρχάς είπατε τη σωστή... Μ' ακούτε εσείς, γιατί... Ακούγεστε κύριε Πρόεδρε, ακούγεστε. Λοιπόν, λέω, είπε τώρα ο φίλος τη σωστή λέξη. Να γίνει το κράτος ξανά φερέγγιο και να μπορεί να βοηθήσει στην οικονομία. Αυτό κάνουμε τώρα. Αυτό το νόημα είχε το PSI, η μείωση του χρέους, η ανακεφαλαιοποίηση των τραπεζών, το γεγονός ότι το κράτος χρωστάει και πρέπει να πληρώσει τις δικές του οφειλές, τα 6,5 δις που χρωστάει στην αγορά, και το Ταμείο Στήριξης Μικρών και Μεσαίων Επιχειρήσεων που είπαμε ότι θα ενοποιήσει όλα τα προγράμματα, κεφάλαια κίνησης θα δίνει. Αυτό που είπατε θα κάνει. Σε συνεργασία με το τραπεζικό σύστημα. Διότι χωρίς τις τραπέζες φυσικά δεν μπορείς να λύσεις τέτοιου είδους προβλήματα μόνο με επιδοτήσεις. Τώρα, τα 90 δις που δεν είναι 90, μπορεί να είναι 100. Γιατί να μην δίνει το κράτος απευθείας τα χρήματα στον πολίτη? Με ένα επιτόκιο, δεν λέμε όχι. Το κράτος μπορεί να δώσει ορισμένες μικρές επιχορηγήσεις, φορολογικές απαλλαγές, αλλά η λογική των επιχορηγήσεων, όταν είναι μικρές επιχορηγήσεις από τον ΟΑΕΔ για την εγκατάσταση του νέου επαγγελματία, που είναι 10-20.000 ευρώ, έχουν νόημα. Αλλά η λογική των μεγάλων επιχορηγήσεων, των grants για μεγάλες επενδύσεις, δεν έχει αποδώσει. Γιατί μας μένουν τελικά κουφάρια από κτίρια και δεν μας μένουν επιχειρήσεις. Δεν έχει βοηθήσει η παλιά λογική του αναπτυξιακού νόμου. Πάμε σε κάτι πιο ευέλικτο, πιο απλό, το οποίο βοηθάει πολύ περισσότερο και είναι πολύ πιο λειτουργικό και διαφανές. Γιατί πρέπει όλα να γίνονται και με έναν αυτόματο τρόπο, χωρίς να παρεμβαίνει ο ανθρώπινος παράγων. Τώρα, για τα 90 δις των τραπεζών δεν είναι 90, είναι παραπάνω. Μπορεί οι εγγυήσεις να είναι και 135 δις. Δεν είναι όμως πραγματικά λεφτά. Πραγματικά λεφτά είναι αυτά που μπαίνουν τώρα για την ανακεφαλαιοποίηση. Το κράτος δίνει εγγυήσεις για να παίρνουν οι τράπεζες λεφτά από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και την Τράπεζα της Ελλάδος, δεν είναι πραγματικά λεφτά. Αυτά είναι λεφτά για να ζήσουν οι τράπεζες και δεν τα πληρώνει το κράτος. Είναι μια νομική κατασκευή για να μπορεί να κινείται ο τροχός αυτός. Είναι λογιστικό χρήμα. Άρα δεν είναι χρήμα το οποίο μπορούσε να πέσει στην αγορά. Ούτε επιβαρύνει το χρέος ή το έλλειμμα. Καταλάβατε ποια είναι η διαφορά? Είναι άλλα τα 135 δις είναι λογιστικά και άλλα τα 50 από τα οποία ένα μεγάλο μέρος θα πέσει στην αγορά. Αυτή είναι η διαφορά τώρα. Έδωσε ο κύριος Καραμαλής 28, έδωσε ο κύριος Παπανδρέου την πρώτη φορά 30, ξαναδώσαμε... Αυτά είναι όλα αυτά που λέμε τώρα. Αυτά όλα μαζί είναι 135 τώρα. Λοιπόν, Όμως είναι αυτού του είδους το χρήμα. ελάτε κύριε Ζαρκάδα. Ενδιαφέρονται όλα αυτά, αλλά να σας πω την αλήθεια, υπάρχει μια παροιμία που λέει με τα λόγια χτίζεις ανώγια και κατόγια. Μέχρι στιγμής δεν έχουμε δει τίποτα. Μόνο λόγια υπάρχουν. Καλά, Λοιπόν, να δεν πω έχω... κάτι. Θέλει να μπει η χώρα σε άλλη ατμόσφαιρα, έτσι. Κοιτάξτε, να γίνουμε λίγο αν πιο αφήσετε- αισιόδοξοι. Αν αφήσετε τα ενία στα χέρια ανθρώπων που έχουν την ικανότητα, και θα πω για μένα γιατί εμένα ξέρω, μιλάμε πάντοτε με χρονοδιαγράμματα. Εγώ όταν θα αναλάβω ένα έργο έχω μια συγκεκριμένη προθεσμία να το παραδώσω. Αν θα είναι 6 Μαΐου είναι 6 Μαΐου, δεν είναι 15. Λοιπόν, πρέπει να αφήσετε λοιπόν όλα αυτά να συμβούν από τα χέρια ανθρώπων που έχουν τη γνώση και που έχουν την ικανότητα. Αυτή τη στιγμή άκουσα ότι η Ελλάδα έχει εξοδέψει 4 με 7 δις για μηχανογράφηση. Αυτά είναι απίστευτα ποσά. Είχαμε αγοράσει την Google και τη Microsoft μαζί παρέα. Συμφωνώ. Λοιπόν, να σας δώσω έτσι ένα νούμερο ενδεικτικό που μιλάτε εσείς για ισοδύναμα. Ισοδύναμο είναι το Burj Al Khalifa στο Στο δύναμα μιλάει ο κύριος Σαμαράς, όχι εγώ. Το Burj Al Khalifa στο Ντουμπάι είναι το μεγαλύτερο κτίριο στον κόσμο. Κόστισε 1,5 δισεκατομμύριο δολάρια. Με 300 δισεκατομμύρια χρέος εμείς θα είχαμε χτίσει 233 τέτοια Burj Al Khalifa. Όχι, να σας πω κάτι. Στο Ντουμπάι φαλήρισε το Ντουμπάι. Ολόκληρο το Ντουμπάι και έχει περιέλθει στον οικονομικό έλεγχο του Αμπου Ντάμπι. Ναι. Λοιπόν, Ακριβώς επειδή κάνανε τέτοιους μαξιμαλισμούς.
Ένα πράγμα που πρέπει εσείς να κάνετε, δεν έχω ερώτηση, έχω μία συμβουλή. Για να καταλάβουμε και να διευκολύνουμε τον Πρόεδρο να δώσει μια απάντηση. Εσείς θέλετε πιο συγκεκριμένες δεσμεύσεις χρονικά για όλα όσα είπε ο κύριος Βενιζέλος? Θέλω έργα. Θέλω εγώ σαν Ηλίας Αρκάδας να πω ότι αύριο ξεκινάω μια επιχείρηση, θέλω 3 χαρτιά, χωρίς να μπορώ να απευθύνω στους συλλογιστές, χωρίς να πάω στην εφορία, χωρίς να πάω στο ΤΕΒΕ, χωρίς να πάω στο ΙΚΑ, χωρίς να πάω τα χρόνια μου εκεί μέσα που τα έχω πάει. Καλά, αν ο φίλος ο κύριος Αρκάδας είχε την ευκαιρία να παρακολουθήσει αυτό που είπα στο πρόγραμμα του ΠΑΣΟΚ, και εμείς αντιστρέφουμε το τεκμήριο, όπως λέμε. Δηλαδή, με το που καταθέτεις το φάκελο, τεκμέρεται ότι η άδεια έχει δοθεί, με την ευθύνη τη δική σου και του μηχανικού σου, ας πούμε, αν χρειάζεται, και ο έλεγχος θα γίνει κάποια στιγμή, εσύ όμως έχεις ξεκινήσει την επιχείρησή σου. Αυτό θα ισχύσει άμεσα, κύριε Πρόεδρε? Άμεσα, ναι, γιατί είναι πολύ απλό, δεν είναι τίποτα. Αυτό είναι μια ρύθμιση νομοθετική, δεν είναι τίποτα σπουδαίο, είναι κοινή λογική. Βλέπω τον κύριο Κρανιά ετοιμάζεται κάτι να ρωτήσει. Κύριε Πρόεδρε, καταρχήν, από όσο γνωρίζω, αν μπει κάποιος στην υπηρεσία, θέλει 3 χρόνια από τη στιγμή που θα αποπληρώσει για να βγει, άρα και να χρηματοδοτηθεί. Ναι, καλά, είναι πολύ βαρύς οι κανόνες στην υπηρεσία τώρα. Δεν έχουν σχέση με την κρίση. Ναι, ισχύει όμως ότι ο κύριος για να ξαναξεκινήσει μια νέα επιχείρηση, έτσι, για να χρηματοδοτηθεί δεν μπορεί, θέλει 3 χρόνια. Άρα, έχετε δίκιο. Αν προχωρήσει σε μια παρόμοια κίνηση όπως έχω προχωρήσει εγώ και κυνηγήσει τις εξαγωγές, και δεν πάμε σε λογικές του τύπου ιδρύω μια εταιρεία στην Αγγλία όπου το κάνω αποθήκη, και είμαστε από εδώ και υπαλλήλους θα μπορέσουμε να προσλάβουμε και να επιμερίσουμε το κόστος των υπαλλήλων μας, έτσι ώστε να βγαίνει. Όμως δεν έχω ακούσει κάποια λύση για τα μεταφορικά, τα οποία σας λέω ότι... Τώρα μου το είπατε για τα μεταφορικά, θα το ελέγξω. Και να σας πω και κάτι. Πρέπει να στρέψουμε... Τα μεταφορικά και ο κύριος Κρανιάς να ελέγξει και τα ΕΛΤΑ, γιατί έχω την εντύπωση ότι προσφέρουν καλύτερους όρους. Όμως δεν είναι ανταγωνιστικά. Σε σχέση με το ανταγωνισμό. Μπορεί να είναι, για δείτε το. Επειδή το έχω δει, γι' αυτό σας το λέω. Εντάξει, καλά, θα το δω κι εγώ. Δηλαδή έχω την περιέργεια να ελέγξω τις τιμές τώρα. Γιατί και εγώ παίρνω, να σας πω κάτι, και εγώ παίρνω βιβλία από ηλεκτρονικά βιβλιοπωλεία. Και ξέρω πώς δουλεύει το Amazon, ας πούμε. Ναι. Είναι μικρό το κόστος, δεν είναι μικρό. Μπορεί κάποιος βιβλιοπόλης από την Ελλάδα να στείλει στην Αγγλία? Γιατί δεν μπορεί? Εγώ έχω υπόψη μου ηλεκτρονικό βιβλιοπόλη που μπορεί. Δηλαδή, εάν το βιβλίο έχει ενδιαφέρον. Τώρα, να σας πω κάτι, θα ανταγωνιστούμε σε αγγλικό βιβλίο που παράγει αγγλικός εκδοτικός οίκος? Όχι, αλλά μπορούμε να... Το προϊόν είναι δικό μας. Μπορούμε να παράγουμε. Ακριβώς. Να παράγουμε πραγματικό πράγμα. Να φτιάξουμε τις βιοτεχνίες μας, να παράξουμε ρούχα, σεντόνια. Καλά, αφήστε τα ρούχα και τα σεντόνια. Ακόμη και το βιβλίο έχει σημασία. Λοιπόν, ολοκληρώστε την απάντηση, κύριε Πρόεδρε, γιατί πρέπει σε 1 λεπτό να αλλάξουμε το πάνελ. Η απάντησή μου έχει ολοκληρωθεί, ήταν πολύ ενδιαφέρουσα η συζήτηση, δεν ήταν ερώτηση-απάντηση. Εγώ μαζεύω και στοιχεία από τη συζήτηση. Κύριε Πρόεδρε, κάτι τελευταίο για να μην αφήσω την απάντησή σας. Θέλω να μου πείτε κάτι για τα ΚΕΠ. Είναι ένας οργανισμός ο οποίος εξυπηρετεί πάρα πολύ κόσμο παντού, τους ανθρώπους που δεν μπορούν. Έχουμε σενάρια ότι τα ΕΛΤΑ θα αναλάβουν να κάνουν τη δουλειά των ΚΕΠ, και θα ήθελα κάποια στιγμή να δώσετε μια απάντηση. Όχι τώρα, κάποια στιγμή μια δημόσια τοποθέτησή σας. Τίποτε άλλο. Τι θα γίνει όλοι οι άνθρωποι. Πάντως μπορούμε, πέρα από τα ΚΕΠ που έχουν οι δήμοι, οι περιφέρειες, το κράτος, μπορούμε να έχουμε και συμβάσεις με μεγάλους φορείς ιδιωτικούς που μπορούν να προσφέρουν υπηρεσίες στους πολίτες για το δημόσιο. Όπως τόσα χρόνια πηγαίνουμε και εξοφλούμε λογαριασμούς, ας πούμε, στις τράπεζες ή στα καταστήματα προπό ή στα ταχυδρομεία, μπορούμε και άλλες υπηρεσίες με τη δημόσια διοίκηση να τις κάνουμε από τα ταχυδρομεία, από τις τράπεζες και ούτω καθεξής. Είναι διευκόλυνση του πολίτη. Αφήστε σιγά σιγά μια γενιά ολόκληρη, η γενιά η δική σας, οι νεότεροι και οι κάπως μεγαλύτεροι, ηλεκτρονικό ΚΕΠ θα χρησιμοποιούν. Ψηφιακό ΚΕΠ. Γιατί να πας στο ΚΕΠ? Πας στο διαδίκτυο. Το θέμα είναι ότι υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι, νέοι, παλιοί, γέροι, 50, 40, 30, οι οποίοι έχουν πρόβλημα. Τι θα ρωτάω? Όχι, εντάξει, ακόμη και εξυπηρέτηση μπορείς να οργανώσεις. Θα κάνω ηλεκτρονικά την δουλειά μου. Αν βάλω τη δουλειά μου που είναι 70 χρόνια να βγάλει κάποιο χαρτί, δεν μπορεί. Δεν έχουμε άλλο χρόνο.
να Αλλά απαντήσω θα μπορούσε να πάρει ένα τηλέφωνο και να συνδεθεί τηλεφωνικά με το χειριστή Λοιπόν, του διαδικτύου. θέλω να ευχαριστήσω τους τρεις καλούς φίλους οι οποίοι είχαν τη δυνατότητα να θέσουν τα ερωτήματά τους. Και Να εγώ τους... χάρηκα πολύ για την γνωριμία και τη συζήτηση. Ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, και αμέσως να παρουσιάσω τους επόμενους 4 πολίτες οι οποίοι κληρώθηκαν να συμμετάσχουν σε αυτόν τον απευθείας διάλογο με τον πρόεδρο του ΠΑΣΟΚ. Υποθέτω ότι τεχνικά θα είναι εφικτό να τους δούμε πολύ σύντομα. Είναι από την Σιτία της Κρήτης ο κύριος Γιώργος Μανολαράκης, από τη Θέρμη της Θεσσαλονίκης ο κύριος Γιώργος Φαρμάκης, από την Αθήνα ο κύριος Γιώργος Μυρότσος και από την Ελασσόνα, από τη Λάρισα, ο κύριος Αστέριος Νάνος. Θα μπορέσουμε να τους δούμε? Λοιπόν, σε πολύ λίγα δευτερόλεπτα. Να πω ότι στην πρώτη λίστα